εδώ! Εσύ καραϊσκάκι, συνδέσμου τον κολοκοτρόνη, την πουπουλίνα, την μαντόμαυρο γέννου, τον παπαπλέσσα και τον κανάρι για τον αγώνα. Όμως πρέπει να μιλάτε σιγά γιατί αυτή η σημεία της είναι μυστική. Ενώ οι δύο φρουροί θα πλέουν την πόρτα. Για πάρετε θέση εσείς οι φρουροί. Τι κάνετε εκεί! Φιλάτε την πόρτα! Φιλάτε! Με ύψο! Σκουπιά! Φρουροί! Αν δεν θα ξυπνήσουμε καμιά φορά, τι θα γίνει? Καλά, δεν καταλάβαμε. Μην κάνετε! Αν κατάλαβα καλά, κυρία, εγώ και η Μπουμπουλίνα φέρνουμε τα νέα στην πόλη τους και του λέμε για την πορεία του αγώνα στη θάλασσα και για τα καράβια. Και εμείς συζητάμε για το τι γίνεται στη στεριά. Τον τρόπο που θα γίνουν οι μέρες. Πού θα γίνουν, πότε θα γίνουν, σωστά. Σωστά. Μπράβο, παιδιά. Βλέπω ότι έχετε καταλάβει το σχέδιο. Εδώ καταλαβαίνουμε στα μαθηματικά και την αναγωγή στη μονάδα, κυρία, το σχέδιο θα μας βολέψει. Έτσι θα έρθει ο αρχηγός της ιδιωτικής εταιρείας και συζήτησε με διακοπή τη στιγμή που θα ακούσουμε στο τρίτο νερό. Και πώς να κάνεις τώρα, Βασίλη, εντάξει. Άσπουν σου, ορίστε. Άσπουν σου, μπουλιουρού, μιαβρού. Διαβά, διαβά, γαμά. Όχι, δεν θα μπορώ να τα σοβαρά. Μίλα ελληνικά, παιδί μου. Οκ. Έτσι, μπράβο. Εγώ, κυρία, που κάθομαι, ρίχνω στο Καραϊσκάκι. Για κάτι τι είπες εμάς. Που έχουμε και τις στολές. Εσύ στο Ζάλαγκο δεν έχεις τελειώσει το σκέτς. Εσύ που μου λέει να κάτσε δίπλα στην Κανάρη. Λοιπόν, η πρόβα ξεκινάει. Πάρτε όλες τις θέσεις σας. Σιαρινά, τι ώρα είναι? Το! Δεν λες τι ώρα είναι! Και μάλιστα κοιτώντας το χέρι σου. Δεν είχαν τότε ρολόγια χειρός. Λες, ήρθε η ώρα να δυναμώσουμε τον αγώνα. Βρισκόμαστε το 1821 και εσύ κοιτάς το ρολόι. Α, μάλιστα, κατάλαβα. Ήρθε η ώρα να δυναμώσουμε τον αγώνα. Να χτυπήσουμε Τουρκιά από στεριά και θάλασσα. Να τους επιτεθούμε όλοι μαζί. Εδώ είμαι, πού είναι, τι έγινε. Στοπ, τι γυρεύεις εσύ εδώ. Είπε όλοι μαζί και μπήκα. Εσύ είσαι Τούρκος. Όχι και Τούρκος, κυρία. Μπορεί ο παππούς και η γιά μου να κατάγονται τον πόντο, αλλά είμαι Έλληνας. Το ξέρω, παιδί μου, για το σκέτς μιλάω. Α, το σκέτς είμαι Τούρκος, κατάλαβα. Πότε να πω. Είπαμε, όταν θα πούν οι φρουροί, συναγερμός έρχονται οι Τούρκοι. Όταν θα πούν οι φρουροί, έρχονται οι Τούρκοι, θα κάνω θόρυβο να πω. Κατάλαβα. Άντε, δεν καθόλου να καταλάβεις τόσο δύσκολο. Συναγερμός, έρχονται οι Τούρκοι. Τι έγινε πάλι. Είδαμε τον Τούρκο να έρχεται. Και λέμε το λόγο. Όχι ακόμα, πάει να πάρει θέση. Τι λέτε εσείς. Μάλιστα. Εγώ λοιπόν, γέρο του Μπογκά, θα βάλω που πρώτα στην αμαρτίδα τον Τούρκο. Όχι, γέρο. Για πρόσεχε τα λόγια σου, Κανάρι. Στοπ! Βρε, Παύλο, γέρος του Μωριά είναι έκφραση για τον Κολοκοτρώνη. Το λέει το σενάριο. Συνεχίστε. Άκου, γέρος. Μάλιστα του Μωριά. Αλήθεια, ποιος είναι αυτός ο Μωριάς? Η Πελοπόννησος, αγιογράφητε. Τι λες, αφού η Πελοπόννησος είναι θηλυκό. Μωριά, ένα ασθενικό. Σταματήστε να μαλώνετε, μπας και κάνουμε καμιά πρόβα της προκοπής σήμερα. Τι θα γίνει? Αφήστε την γραμματική, στο θέμα μας. Μάλιστα, κυρία. Εγώ θα επιτεθώ με τους άντρες μου. Με σκοπό να καταλάβω την Αθήνα. Ακούστε το σχέδιο. 300 παλικάρια από τη Λιβαδιά θα επιτεθούν από το Βορρά. 200 παλικάρια από δυτικά. 188 παλικάρια από ανατολικά. Από νότια δεν γίνεται. Είναι θάλασσα. Δεν έχουν ανακαλυφθεί και τα υποβρύχια. Γιατί να επιτεθούν 300 από βόρεια? Και πώς να επιτεθούν? Να επιτεθούν 400. Και γιατί να επιτεθούν 400? Πώς να επιτεθούν? Να επιτεθούν 500. Να επιτεθούν 600. Εγώ σου φορά με τον Κολοκοτρώνη. Να επιτεθούν 600. Μα τι κάνετε! Την Κολοκυθιά παίζετε! Μα κυρία μου, αλλά είναι τα σχέδια. Καλά λέει που μπορείς. Και πήρες είναι αυτή. Συγγνώμη, βεβαίνω, αλλά νομίζω ότι... Είσαι εσύ έτοιμο για θόρυβο! Συνεχίζουμε, πού ήμασταν? Εκεί που καλάσαμε το σχέδιο επίθεση, κυρία. Και σε λίγο θα έρθει ο εκπρόσωπος που λύπησε.
είναι ολόμαυρη ράχη. Περπατώντας η δόξα μονάρχη. Πάλι ξέρω, μα τώρα έχω.